Καλησπέρα κύριε Σας Κοσμίδη. ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά Καλησπέρα μας. σας, κυρία Ρήπη. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και εύχομαι και καλή χρονιά. Είναι η πρώτη τηλεοπτική μας Ναι, συζήτηση, ας το σωστά, πούμε έτσι. Σωστά. Και δεν είναι και υπό τις καλύτερες συνθήκες, κυρία Κοσμίδη. Τι έγινε, ξεκίνησε η λειτουργία των διοδίων? Ναι, και εγώ σήμερα ενημερώθηκα, μας ήρθε ένα ΦΕΚ σήμερα κιόλας. Μας ήρθε το ΦΕΚ, μας έστειλε ο Δήμος Βοίο δηλαδή, από το Δημαρχείο. Μας ενημέρωσαν ότι ξεκινούν τα διόδια, λέγονται της Ιάτιστας. Δεν είναι της Ιάτιστας αυτά τα διόδια, τα μετοπικά. Είναι διόδια ξηρολίμνης για μένα, το είπα από την αρχή, γιατί φροντίσαμε να είμαστε εχθρικοί προς την Εγνατία και τα διώξαμε από την περιοχή του Βοΐου. Άρα αυτά τα διόδια δεν είναι της Ιάτιστας, είναι διόδια ξηρολίμνης για μένα. Και όπως δείχνουν τα πράγματα, έτσι είναι, γιατί μας έχουν κλείσει τις πόρτες από παντού. Στα κέντρα λήψης αποφάσεων, στην Αθήνα δηλαδή. Δηλαδή, κύριε Κοσμίδη, συγγνώμη, θα θέλατε να είναι διόδια Σιάτιστας? Αυτό καταλαβαίνω τι λέτε. Κοιτάξτε, εγώ από την αρχή, σαν ενεργοί πολίτες, όταν κατεβήκαμε για στους συνδυασμούς δηλαδή, ήταν τότε η επίκαιμη συζήτηση για τα διόδια, για το τι θέλει κάθε παράταξη. Θέση μου ήταν και συνεχίζει να είναι από πάντοτε. Εάν δεν μπορούμε να τα αποτρέψουμε, να μην γίνουν τα διόδια, γιατί δεν είμαι κανένας μαζοχιστής εγώ που θέλω ντε και καλά να γίνουν τα διόδια και να πληρώνει ο κόσμος. Εάν δεν μπορούμε λοιπόν να τα αποτρέψουμε, θα επιθυμούσα να είναι στα διοικητικά όρια του Δήμου Βοΐου. Ναι. Και όλα αυτά γιατί κάνοντας έτσι και όχι εχθροπραξίας με την Εγνατία, αλλά και με την κυβέρνηση στο φινάλε, όπως δείχνουν τα πράγματα που δεν μας δίνει σημασία, θα ήθελα να είναι στα διοικητικά όρια του Δήμου μας, δηλαδή να είναι μέσα στο Δήμο μας, ούτως ώστε και να διεκδικώ και να εισακούγομαι και να έχω φιλικό το περιβάλλον με τη διοίκηση της Εγνατίας Οδού. Όλα αυτά λοιπόν ο κύριος Δήμαρχος κατόρθωσε να τα αποτρέψει, έχει αποτρέψει δηλαδή την καλή συνεργασία με τα διόδια, με την Εγνατία Οδό δηλαδή με τη διοίκηση, την κακή συνεργασία με το Υπουργείο Μεταφορών. Και έτσι κατόρθωσε να φτάσει σε αυτό το σημείο το οποίο έφτασε σήμερα. Σε ποιο σημείο είμαστε σήμερα? Ότι ξεκίνησαν τα διόδια να λειτουργούν, καλούνται οι δημότες του Δήμου Βοΐου για άλλη μια φορά να πληρώνουν, χωρίς να έχουν ούτε ένα ανταποδοτικό στα χέρια τους. Το όλο, για πείτε μας λίγο για το κόμιστρο. Το πριν από δύο χρόνια, κύριε Ρήτη. Ναι. Ορίστε, το κόμιστρο, κύριε Κοσμίδη, να το υπενθυμίσουμε. Πόσο είναι το αντίτιμο των διοδίων? Πόσο κοστίζει? Το αντίτιμο 1,5 ευρώ νομίζω. Δεν έχω εικόνα, νομίζω ότι είναι γύρω στο 1,5. Είναι 1,5 ευρώ τα μετοπικά και 70 λεπτά τα... Ανάποδα τα λες. Όχι, τα μετοπικά είναι αυτά που είναι πάνω στην Εγνατία. Είναι 1,5 ευρώ. Αυτά είναι, ναι. Και τα, πώς τα λένε τα άλλα. 1,5 ευρώ. Ναι. Από ότι, ναι, θέλω να σας πω λιγάκι. Δεν ξέρω αν είχατε τη δυνατότητα να έχετε το ΦΕΚ στα χέρια σας. Ναι. Θα αλλάξουν τα μετοπικά διόδια που είναι στον Πολύμηλο, το τιμολόγιο δηλαδή, για την διέλευση. Θα αλλάξει. Δεν θα είναι πλέον 2,20, θα κατεβεί αυτό. Και αυτό το είχαμε πει από την αρχή εμείς, ενεργοί πολίτες, γιατί είχαμε φροντίσει και να έχουμε καλές σχέσεις με την Εγνατία Οδό. Κύριε Κοσμίδη, συγγνώμη, και να είμαστε ενημερωμένοι στο 100%. Και για να πούμε την αλήθεια στον κόσμο, ότι τα διόδια και θα γίνουν και θα λειτουργήσουν, είναι ένα αναπόφευκτο κακό το οποίο καλείται ο Δήμος Βοΐου να πληρώσει. Προφανώς, και να πληρώσει πάρα πολύ. Προφανώς και αυτό είναι μια σπόντα για κάποιους που έλεγαν ότι δεν θα λειτουργήσουν τα διόδια ή θα τα γκρεμίσουν, έτσι. Και όχι μόνο, κοιτάξτε, έχω ηχητικά, κύριε Ζήση, έχω ηχητικά στα χέρια μου, τα οποία θα τα δώσω στη δημοσιότητα να παίξουν. Θα καλέσω δηλαδή το Δήμαρχο να κατεβεί να μας σηκώνει τις μπάρες ώστε να περνάμε εμείς από κάτω και να μην πληρώνει. Γιατί πότε υπόθηκε αυτό? Τώρα, όπως έλεγε ο ίδιος δηλαδή. Πότε υπόθηκε αυτό? Τι είπε ο Δήμαρχος, βγήκε σε Δημοτικό Συμβούλιο και είπε εγώ θα σηκώνω τις μπάρες για να περνάτε? Όχι σε Δημοτικό Συμβούλιο. Ήταν μια από τα ψέματα τα οποία έλεγε προεκλογικά. Προεκλογική ήταν αυτή. Έλεγε ψέματα προεκλογικά για να μεταπίσει τον κόσμο βγαίνοντας φωτογραφία, για να κάνει το εφέ του δηλαδή και να δείξει ότι είναι ο καμπόσος, ότι αυτός και θα σηκώνει τις μπάρες και θα τα γκρεμίσει. Λοιπόν, καλείται αυτή τη στιγμή και αυτός και ορισμένοι άλλοι οι οποίοι πανηγύριζαν πριν από δύο χρόνια. Τότε πριν ακόμα να λάβουν τις δημοσίες. Λυπάμαι πάρα πολύ για τους βουλευτές μας, οι οποίοι τους είχαμε δυνατότητα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κύριε Κοσμίδη, για όλους τους βουλευτές μαζί, εννοείται τώρα. Δηλαδή, όλοι μαζί και ειδικά ορισμένοι οι οποίοι το πήραν από πάνω τους από την πρώτη στιγμή, για να πανηγυρίζουν ότι θα σταματήσουν, ότι έχουν σταματήσει.
ναι. Τις εργασίες για τα διόδια δηλαδή και τα λοιπά. Πήγα να μου προσάψουν εμένα στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι όταν ήμουν περιφερειακός σύμβουλος, και θέλω να το πω τώρα στον Ιωάννη, μου δίνεται η ευκαιρία και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο λοιπόν το 2017 και το 2018 που έγιναν δύο συζητήσεις για τα διόδια, το Περιφερειακό Συμβούλιο λοιπόν είχε πάρει ομόφωνα την απόφαση να μην γίνουν τα διόδια, δεύτερα διόδια στο νομό Κοζάνης. Γιατί αυτή τη στιγμή είμαστε ο μοναδικός νομός πάνω στην Εγνατία Οδό που έχει διπλά διόδια. Έχει δύο, έχει μια στον Πολύμηλο και έχει άλλη μια φορά εδώ πέρα στα μετωπικά διόδια της Ξηρολίμνης, όπως λέω εγώ, και λέω της Ιάτιστας. Ναι. Άρα καλούνται τώρα εκείνοι οι βουλευτές οι οποίοι πανηγυρίζαν και λέγανε ότι θα τα σταματήσουν. Καλούνται τουλάχιστον να δώσουν τα ανταποδοτικά στους δημότες του Δήμου Βοΐου. Χάσαμε τις θέσεις εργασίας. Όχι ότι, εν πάση περιπτώσει, και άλλα τα κατάλληλα. Κύριε Κοσμίδη, να μείνουμε λίγο στα ανταποδοτικά που λέτε. Γιατί εσείς λέτε ότι θα έπρεπε να έχετε καλές σχέσεις, σαν Δήμος προφανώς, με την Εγνατία. Από την οποία θα έπρεπε να διεκδικήσετε τις θέσεις εργασίας, πιθανόν. Και όχι. 38 τον αριθμό. 38 πόσο? Τον αριθμό, κύριε Πιτσάκη. 38. 38. Και αυτή τη στιγμή δεν δουλεύει κανείς. Αυτή τη στιγμή δεν δουλεύει κανείς από το Δήμο Βοΐου. Από το Δήμο Βοΐου είναι γύρω στα 11 άτομα. Ναι. Ο Δήμος Βοΐου έχασε 28 θέσεις εργασίας. 28 παιδιά θα δουλεύανε στα διόδια, καθαρές θέσεις εργασίας. Και όχι μόνο, τώρα πολύ φοβάμαι. Μην τυχόν και δεν γίνουν ούτε τα ΣΕΑ, ο Σταθμός Εξυπηρέτησης Αυτοκινητιστών, τον οποίο είχε οριοθετήσει ο Δήμαρχος, ο αδερφός μου δηλαδή, ο Κώστας ο Κοσμίδης, γιατί ήταν ένας πάρα πολύ καλός Δήμαρχος και το είχε οριοθετήσει στο Δήμο μας τότε να γίνουν τα ΣΕΑ. Πολύ φοβάμαι, γιατί το έχουμε βάλει σαν θέμα και αυτό, να τα διεκδικήσουμε τόσο ώστε να γίνουν στο μέρος που αγόρασε η Εγνατία Οδός. Φαίνεται όμως ότι δεν ακουγόμαστε ούτε εκεί. Δυστυχώς, αυτή είναι η Δημοτική Αρχή, είναι μια Δημοτική Αρχή η οποία ενδιαφέρεται μόνο για τα ΕΦΕ, ενδιαφέρεται να λέει ψέματα στους δημότες, να λέει ψέματα στους δημότες, το έχουν κάνει το ψέμα επιστήμη και να παραπλανούν τον κόσμο με την παραπληροφόρηση. Κύριε Κοσμίδη, θυμάμαι ότι και εδώ, ακούστε με σας παρακαλώ, και εδώ και στο ΤΟΠ είχε πει ο κύριος Ευκλής με αφορμή μια προηγούμενη κουβέντα μας σε σχέση με τα διόδια, ότι ως μέτρο πίεσης δεν θα τους έδινε νερό. Τι εικόνα τους έδωσε νερό, θυμάστε που το είχε πει, το είχα την υπόψη. Συγγνώμη, αλλά είναι γκαραγκιοζλίκε. Νερό, πρόσβαση στο νερό, κυρία Ρίτα, έχει δικαίωμα και ο εχθρός. Είναι δηλαδή κακό αυτό που λέει, δηλαδή είναι αυτό για να κάνουμε το ΕΦΕ μας μονάχα. Και ποιος είναι που δεν θα δώσει νερό? Έδωσε, δεν έδωσε πάντως. Συντημότες μας που δουλεύουν εκεί κάτω. Έδωσε, δεν έδωσε. Ποιος είναι αυτός? Ναι, έδωσε όμως τελικά. Δόθηκε. Εντάξει, δηλαδή εσείς. Είναι ένα άλλο σαν αυτό, ότι θα σηκώνει τις μπάρες και θα περνάμε από κάτω. Λέτε ότι έδωσε όμως. Ναι. Κύριε Κοσμίδη, ακούστε με λίγο. Έδωσε, η συνάδελφος ρωτάει, αν έδωσε το νερό και αν θεωρείτε ότι είναι επικοινωνιακά πυροτεχνήματα αυτά του Δημάρχου. Να λέει ότι δεν θα δώσω ή δεν ξέρω. Είναι επικοινωνιακό πυροτέχνημα, όπως το είπατε εσείς ακριβώς. Όχι, εγώ ρωτάω, δεν είπα. Αφήστε γιατί θα έχουμε πρόβλημα. Αφήστε, δεν είπα. Εγώ το είπα διαφορετικά. Ναι, ναι. Ναι, εσείς τι λέτε. Εσείς τι λέτε. Ξέρω εγώ τι λέω. Είναι πυροτέχνημα. Να παρακαλάει να μην γίνει καμιά στραβή εκεί κάτω και μας ρίξουν και το φταίξιμο ότι κάναν αίτηση για νερό και με τον ταϊλίκι μας δεν το δώσανε. Αυτά που λέγονται απαγορεύονται για να ούτε καν να λέγονται. Είμαστε στο 2021. Δικαίωμα στο νερό έχει όλος ο κόσμος και κανένας δεν είναι αυτός ο οποίος δεν θα δώσει, θα πάρει απόφαση για να μην δώσει νερό. Από την άλλη πλευρά τώρα έρχεται και λέει η Δημοτική Αρχή ότι τους κορόιδεψε η Νέα Δημοκρατία. Όχι, η Νέα Δημοκρατία δεν κορόιδεψε κανέναν. Είναι ο τρόπος συμπεριφοράς, εγώ θα έλεγα, της Δημοτικής Αρχής του Δήμου Βοΐου, η αλαζονία που τους δένει, ούτως ώστε να πηγαίνουμε τον ταϊλίκι, όπως είπαμε και προηγουμένως, ότι δεν θα τους δώσουμε νερό. Όλα αυτά είναι πυροτεχνήματα. Η Νέα Δημοκρατία γιατί δεν κορόιδεψε, κύριε Κοσμίδη, αφού εγώ θυμάμαι και αυτό το αναφέρατε πριν από λίγο μόνο σας, ότι βγήκε βουλευτής ο Μιχάλης Παπαδόπουλος. Ζήσει, βοήθαμε, αν κάνω λάθος. Στο Υπουργείο μαζί με τον Δήμαρχο, ο οποίος δεν είχε νομίζω καν ορκιστεί τότε, στο Υπουργείο Εσωτερικών και είχαν πει όχι, δεν θα γίνουν τα διόδια. Πώς δεν κορόιδεψε η Νέα Δημοκρατία, αν θεωρήσουμε ότι. Ορίστε. Κοιτάξτε. Ποιο Νέα Δημοκρατία, τον ίδιο τον Υπουργό, ποιος άλλος δηλαδή.
Από τη μία η Νέα Δημοκρατία έδωσε με ένα νόμο έκτρομα, όπως τον χαρακτήρισα εγώ, την διόρθωση του κλεισθένη για να διοικηθούν οι Δήμοι, δίνοντάς τους το δικαίωμα σε 8 άτομα να έχουν την απόλυτη πλειοψηφία, καταργώντας ένα δημοτικό συμβούλιο των 19 ατόμων, να μην περνάει ο λόγος, έχουν καταργήσει τη δημοκρατία. Από τη μια τους είναι βολική η Νέα Δημοκρατία και την υπερηφανεύονται και φουσκώνουν και τα στήθια τους με την αλαζονία που τους δέρνει, και από την άλλη έρχεται η Δημοκρατία και τους δέρνει και τους επιβάλλει τα διόδια, λες και η Νέα Δημοκρατία ήθελε να κάνει κακό στους συνδημότες μου του Δήμου Βοΐου. Είπατε ότι η Νέα Δημοκρατία δεν κορόιδεψε. Εγώ σας λέω ότι έγινε μια δήλωση πριν από 20 μήνες, η οποία σήμερα δεν ισχύει. Ναι. Αυτό λέω. Κάναν δηλώσεις. Αυτά είναι πυροτεχνήματα. Αυτά είναι πυροτεχνήματα του Υπουργού. Εγώ δεν ξέρω τι υπόθηκε. Του Υπουργού. Απλώς είπαν ότι θα σταματήσουν οι εργασίες. Πραγματικά είχα σταματήσει για ένα χρονικό διάστημα. Για ένα μικρό χρονικό διάστημα. Κύριε Κοσμίδη, θυμάστε. Δεν αφορούσε να σταματήσουμε. Θα σταματήσουν οι εργασίες, ήταν τότε. Κύριε Κοσμίδη, θυμάστε όμως ότι είχαν σταματήσει και μετά ο Δήμαρχος ο ίδιος ζητούσε να τρέξουν οι εργασίες γιατί δεν μπορούσε να αποκλειστεί η σιάτσα. Το θυμάστε. Έτσι ακριβώς είναι, έτσι ακριβώς είναι. Αυτή είναι η δημοτική αρχή. Είναι και να κλαις και να γελάς. Είναι και να κλαις και να γελάς. Κύριε Κοσμίδη, επειδή θα σας ακούσουμε και στο δημοτικό. Κύριε Κοσμίδη, συγγνώμη, επειδή. Ναι, αν ήθελε να επιταχύνει. Είναι περιορισμένος ο χρόνος. Είχε κλειστεί τη Σιάτη. Ναι. Κοιτάξτε, επειδή είναι περιορισμένος ο χρόνος. Το μεγαλύτερο δημοτικό διαμέρισμα του Δήμου Βοή ήταν κλειστό. Ήταν, έτσι είναι. Και τώρα καλείται όλα τα υπόλοιπα δημοτικά διαμερίσματα να πληρώνουν το τίμημα του εγωισμού, της αλαζονίας και του εφέ ενός ατόμου. Κύριε Κοσμίδη, αυτά είναι για το Δήμαρχο. Παρασκευή, για τον Δήμαρχο είναι όλα αυτά. Αυτά είναι για το Δήμαρχο, βέβαια. Τι έχουμε, ενός ανδρός αρχής. Θα μας δίνει ή θα μας κόψει το νερό και εμάς. Τι θα μας κάνει δηλαδή. Θα μας κόψει το νερό και εμάς. Δεν θα μας δώσει νερό να πάρουμε στο σπίτι μας. Mm-hmm. Με τα νταϊλί και αυτά που λέμε. Αυτό είναι μέτρο πίεσης δηλαδή σε μια Εγνατία οδό των οποίων δουλεύουν 11 συνδημότες μας. Κύριε και Κοσμίδη, άλλα 28 άτομα. Είναι μέτρο πίεσης να μην τους δώσουμε νερό δηλαδή. Δεν με ακούτε. Έτσι γίνονται οι πίεσεις. Έτσι κύριε Κοσμίδη, ακούστε μας λίγο. Την Παρασκευή έχετε δημοτικό συμβούλιο. Εκεί φαντάζομαι θα ξεδιπλώσετε όλοι σας την αντιπολιτευτική, τον αντιπολιτευτικό λόγο. Προτίθεστε να κάνετε. Δεν με ακούτε όμως. Προτίθεστε να κινητοποιηθείτε με κάποιο τρόπο, να αντιδράσετε με κάποιο τρόπο μέχρι την Παρασκευή ή την Παρασκευή. Εμείς για το καλό του Δήμου Βοΐου είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε, περιμένουμε για να μας οδηγήσει ο κύριος Δήμαρχος. Mm. Εμείς σαν αντιπολίτευση, 19 δηλαδή δημοτικοί σύμβουλοι στο Δήμο Βοΐου, είμαστε θυμωμένοι, δεν περνάει ο λόγος μας. Εμείς άμα λέμε άσπρο, αυτοί λένε κόκκινο. Για να μα λέμε κόκκινο και εμείς μαζί με αυτούς, λένε όχι, άλλαξε και έγινε μόφτο. Άρα εμείς περιμένουμε τις κινήσεις τους, ούτως ώστε από κοινού, έστω την ίστατη στιγμή, από κοινού, να πάμε και να προσπαθήσουμε να πάρουμε ό,τι μπορούμε να πάρουμε. Ό,τι μπορούμε να σώσουμε δηλαδή, να πάμε και να το σώσουμε. Έτσι έχουν τα πράγματα. Κύριε Κοσμίδη, συγγνώμη, αλλά με αυτό που είπατε πριν, μου δημιουργείται μία απορία. Είναι σαν να λέτε ότι επειδή ο Δήμαρχος Βοΐου δεν επέλεξε να ανοίξει το παιχνίδι και να δώσει αντιδημαρχίες και σε άλλες παρατάξεις, είναι απέναντί σας και εσείς είστε το άσπρο. Όχι, και εκείνος είναι το κόκκινο. Από την αρχή, δεν ζητούσαμε καμία θέση έμιστη στο Δήμο. Γιατί ξέρετε, κυρία Ρίτα, ότι όταν ένας αποδέχεται μία θέση, εγώ παραδείγματος χάρη να αποδεχόμουν μία θέση, θα έπρεπε ταυτόχρονα να καταργήσω και το συνδυασμό μου. Ο συνδυασμός ενεργός ενεργοί πολίτες δεν πρόκειται να καταργηθούν ποτέ. Και όταν λέμε ποτέ. Αλλά γιατί μην τα λέτε αυτά. Έχουν βγει και σε άλλους τύπους και δεν καταργήθηκαν οι συνδυασμοί. Μην τα λέτε αυτά. Κύριε Κοσμίδη, πριν σας αφήσουμε, μία πολύ σύντομη απάντηση. Κύριε Κοσμίδη, ακούστε με λίγο. Κύριε Κοσμίδη, ακούστε με λίγο. Θα σας δώσουμε τον χρόνο και μετά το Δημοτικό Συμβούλιο. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση με την άλλη σας ιδιότητα ως πρόεδρος του Συνδέσμου Γουνοποιών. Γιατί ακούσαμε πριν τον κύριο Κουλόπουλο. Ελληνική Ομοσπονδία Αγώνες. Ναι, αυτό. Θέλω να πω ότι ο κ. Κουλόπουλος είπε πριν ότι ουσιαστικά θα εμβολιαστούν κατά προτεραιότητα οι εργαζόμενοι και όσοι σχετίζονται με τις φάρμες των ΜΙΝΚ. Έχετε εσείς τέτοια πληροφορία? Ναι.
Ισχύει. Ναι, ναι, έχουμε τέτοια πληροφορία. Α, ισχύει. Αυτό ισχύει. Πότε θα ξεκινήσει, ισχύει. Πότε θα ξεκινήσει, ναι. Κύριε Κοσμίδη. Δεν το ξέρουμε ακόμα. Ναι, ναι. Από ό,τι γνωρίζω και από ό,τι μας έχουν πει, mm-hmm. ο εμβολιασμός θα γίνει μέσα στο μήνα Φεβρουάριο και καλά θα κάνει να γίνει, γιατί τότε γίνονται και όλες οι μικροβιολογικές εξετάσεις στα ζώα. Γίνονται οι εμβολιασμοί, δηλαδή, οι εμβολιασμοί στα ζώα για να. Καταλάβετε, είναι όπως τα μικρά παιδιά τα οποία θέλουν, ή τα μικρά τα σκυλάκια, αυτά τα ζωάκια. Τα κοιτάζουμε πάρα πολύ καλά και δούμε όλες τις διαδικασίες. Σε πάση περιπτώσει. Είναι πολύ καλό και θεμητό όσοι δουλεύουν μέσα στα ζωάκια, επειδή είναι ευαίσθητα για να αρρωστήσουν και να νοσήσουν από τον κορονοϊό, να μην υπάρχει αυτή η δυνατότητα, δηλαδή μετάδοση του ιού στα ζωάκια. Καλά, και οι άνθρωποι είναι ευαίσθητοι. Ευχαριστούμε άρα πολύ, κύριε Κοσμίδη. Και από ό,τι είπε και το Υπουργείο Αγροτική Ανάπτυξη, έχουν προτεραιότητα. Κύριε Κοσμίδη, σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πάντως κατορθώσαμε να κάνουμε μια προσυνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου την Παρασκευή. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει, έτσι. Τώρα εμείς μεταξύ μας. Εννοείται. Αυτή εδώ τώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, να είστε καλά.